Η εφημερίδα Χριστιανική με την αιγίδα της Ιεράς Μητροπόλεως Πειραιώς για ένα σοβαρότατο θέμα. Το θέμα μασονία και νέα τάξη, σχέσεις του τεκτονισμού με τον χριστιανισμό, την πολιτική και τη δημοκρατία. Όπως θα προκύψει από τις εισηγήσεις αλλά και από όσα γνωρίζουμε, είναι πολύ σημαντικό για τη σημερινή εποχή. Γι' αυτό και οργανώθηκε αυτή η ημερίδα και αξίζει να εξαρθεί το ενδιαφέρον της Ιεράς Μητροπόλεως Πειραιώς, που ανέλαβε υπό την αιγίδα της την εκδήλωση αυτή. Οι ομιλητές οι οποίοι θα παρουσιάσουν το θέμα είναι ο πρωτοπρεσβύτερος πατήρ Γεώργιος Μεταλλινός, ομότιμος καθηγητής του Πανεπιστημίου Αθηνών, ο κύριος Κώστας Τσαρούχας, δημοσιογράφος και συγγραφέας εκλεκτού και διαφωτιστικού βιβλίου για τη μασονία, και ο κύριος Μιαράκης Εμμανουήλ, δημοσιογράφος και πρόεδρος της Χριστιανικής Δημοκρατίας. Η εκδήλωση αφιερώνεται σε δύο μακαριστούς πλέον αδερφούς μας, τον πατέρα Επιφάνιο Θεοδωρόπουλο, αρχιμανδρίτη, του οποίου εορτάζουμε τα 20 χρόνια και ο οποίος, εκτός από άλλα εκλεκτά εκκλησιαστικά βιβλία του, έχει γράψει και ένα βιβλίο, «Η Μασονία υπό το φως της αληθείας». Επίσης, προς τιμήν του Νικολάου Ψαρουδάκη, ο οποίος ήδη εδώ και 3 χρόνια έχει αποθάνει και έγραψε πολλά βιβλία πολιτικού, δημοκρατικού περιεχομένου και ιδιαίτερα τα τελευταία του χρόνια, αλλά και πριν, ασχολήθηκε με το θέμα της μασονίας και έχει γράψει περί τα 10 βιβλία, σύνολο περίπου 2.000 σελίδες, αλλά και από το 1956 άρχισε έναν αγώνα επίμονο και αποκαλυπτικό για το θέμα μασονία και Ελλάδα και χριστιανισμός. Σας έχει δοθεί ένα τετρασέλιδο ενημερωτικό, έχει μερικά ψήγματα, τα λέγαμε, βασικά κείμενα, και πρώτα απ' όλα το κείμενο της Ιεραρχίας της Εκκλησίας της Ελλάδος το 1933, που καταδίκασε τη μασονία, και άλλα κείμενα όπως του μακαριστού Επιφανίου Θεοδωροπούλου και Ψαρουδάκη, αλλά και του κυρίου Κώστα Τσαρούχα και άλλων. Επίσης αυτό έχει και ένα ψήφισμα, το οποίο έχει τα βασικά σημεία που δείχνουν το χαρακτήρα και τη δράση και την επικινδυνότητα της μασονίας στους σημερινούς καιρούς, και θα σας παρακαλέσουμε, αφού ακούσετε τους ομιλητές και ρίξετε μια ματιά, εφόσον συμφωνείτε, να το υπογράψετε και να το παραδώσετε κατά την έξοδο. Στην είσοδο, όπως είδατε ίσως, έχουμε το ημερολόγιο της εφημερίδας Χριστιανική, το οποίο αναφέρεται στο πολύ σοβαρό θέμα ελληνισμός και χριστιανισμός, πώς διασώθηκαν τα αρχαία μνημεία και η ελληνική παιδεία, όπου περιέχονται πολλά κείμενα εκλεκτών συγγραφέων και εκτός των άλλων και του πατρός Γεωργίου Μεταλλινού. Επίσης υπάρχει το νέο φύλλο της εφημερίδας, όπου εκεί υπάρχει εκτενέστερο αφιέρωμα με πολύ σημαντικά ενημερωτικά στοιχεία για το θέμα μασονία. Μπορείτε να το προμηθευτείτε το φύλλο αυτό της Χριστιανικής. Θα σας παρακαλέσω να δείξετε ένα ενδιαφέρον και τις εκδόσεις που έχουμε έξω, διότι με αυτόν τον τρόπο και με καμία άλλη ενίσχυση προχωρεί και επιβιώνει
και αγωνίζεται η χριστιανική, κάνοντας έναν πνευματικό και κοινωνικοπολιτικό αγώνα εδώ και 57 ήδη χρόνια. Θα σας παρακαλέσω να προσέξετε τις εκδόσεις αυτές κατά την έξοδο. Θα παρακαλέσω τώρα τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη, Κυριός, κύριο Σεραφείμ, να χαιρετήσει την εκδήλωση. Μεταλλινέ, ελογιμοτάτη κυρία καθηγήτρια Μαρία Μαντουβάλου, ελογιμότα κύριε Τσαρούχα, πανοσυλλογιότατοι και δεσμολογιότατοι πατέρες και αδελφοί, κυρίες και κύριοι. Καθώς μελετά κανείς τα τυπικά των μοιήσεων και τελετών της Μασονίας, εντυπωσιάζεται από την αυστηρά τήρηση του τυπικού, ως να είναι Θεός δότο κείμενο, καθώς και από τη μεγίστη ευσέβεια και πίστη των Μασόνων στον Θεό της Μασονίας, μέγα αρχιτέκτονα του σύμπαντος, κρυπτογραφικά μάτς, το οποίο των αγιασμών, ευλογίαν και βοήθειαν επικαλούνται διαρκώς για τα έργα τους, τα συνεδρίας τους και τη ζωή τους, με την επίκληση του ονόματός του. Η Στοά άρχεται των εργασιών της και με την ιδίαν επίκληση κλείει αυτάς. Εις αυτόν ορκίζεται πίστην ομοιούμενος και στο όνομά του καθιερούνται ως μέλος της Στοάς. Αποτελεί επομένως πολύ σημαντικό γεγονός να γνωρίζουμε ποιος είναι αυτός ο Θεός, ο κρυπτογραφικά αναφερόμενος ως Μάτς, γιατί από το ποιος είναι κρίνεται και η αξιοπιστία του και η σοβαρότητα των οπαδών του. Εις τον Θεό οδηγείται κανείς είτε με την ανθρωπίνη επίπνοια και σκέψη, είτε με την αποκάλυψη. Μελετώντας ο άνθρωπος τον κόσμο, τον εαυτό του και τη ζωή του, οδηγείται με τη σκέψη και τη λογική ότι όλα τα θαυμάσια πράγματα που τον περιβάλλουν ως μακρόκοσμος ή μικρόκοσμος δεν είναι δυνατόν να είναι έργα της τυχαιότητος ή του εαυτού των, διότι άλλος δεν θα τα καθόριζε το όριο, η σχετικότης και η έλλειψης. Επομένως είναι δημιουργήματα και όχι αυτοδημιουργήματα. Η έννοια του δημιουργού αποτελεί αναγκαστικό συμπέρασμα από την μελέτη του κάθε δημιουργήματος. Ο νόμος δε του αιτίου και του αιτιατού έχει γενική εφαρμογή εις πάντα, ορατά και αόρατα, υλικά και πνευματικά, με μοναδική εξαίρεση τον αληθινό Θεό, του οποίου η αιτία βρίσκεται εντός του, οφείλει δηλαδή την ύπαρξή του μόνον στον εαυτόν του. Η ενότητα του σύμπαντος και του περιεχόμενου και στους νόμους και στην τάξη που το διέπει προϋποθέτει μία ενιαία πηγή, η οποία απεκαλύφθη εν χώρο και χρόνο ως μοναδικότητα και αυθεπαρξία στην χριστιανική αλήθεια του τρισυποστάτου Θεού του ζώντος εις τους αιώνας. Ο ενσαρκωθής Υιός και Λόγος του Πατρός, εκείνος εξηγήσατο, εκείνος απεκάλυψε το σχέδιο για τη σωτηρία του κόσμου και την θέωσή μας. Η αληθινή λοιπόν πληροφόρηση και γνώση για το είναι του αληθινού Θεού προέρχεται από τον ίδιο. Είναι ειδικών του δώρων. Η ανθρωπίνη